Για YouTube, εδώ Σπύροβ, εδώ και ο Παναγιωτόπουλος. Θα σας πω ότι θα φτιάξω gaming κανάλι. Αυτό είναι το δεύτερο βίντεο που φτιάχνω. Την ίδια μέρα ακριβώς. Εδώ ο Γιώργος Παναγιωτόπουλος. Γιώργο, πες μας μερικά πράγματα για το κανάλι σου. Λοιπόν, θα κάνω και στα 4. Πρέπει να φτιάξω και εγώ ένα gaming κανάλι, αλλά να με βλέπετε εμένα είναι κάπως δύσκολο, αλλά θα δω πώς θα το κάνω. Και ευχαριστώ τον David Spear που με ρίχνει στα κανάλια του. Θα το φτιάξουμε μαζί το εβδομάδα και στις 4. Αυτό θέλω να πω. Κάντε like, subscribe και peace! Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να μας κάνετε subscribe και like. Ευχαριστώ τους φίλους μου, ξανά θα πω σε αυτό το βίντεο που μου κάνουν like από το σχολείο και τέτοια. Ευχαριστώ την Μαρία Ρομπόλη που με βοήθησε πολύ να κάνω αυτό το κανάλι, γιατί μου έδωσε την ιδέα, και ο Γιώργος Παναγιωτόπουλος μαζί. Αυτά για σήμερα. Γεια σας.